Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε αυτό το κανάλι. Σε αυτό το κανάλι θα ανεβάζω gaming παιχνίδια. Άμα θέλετε δείτε τα, δεν έχω θέμα. Λοιπόν παιδιά, να ξέρετε, σήμερα θα παίξω το Granny Chapter 2 στο Easy Mode. Ωραία, πάμε. Δεν είμαι τόσο καλό στο Granny, αλλά θα προσπαθήσω. Και σε αυτό το κανάλι θα κάνω πάρα πολλά παιχνίδια, δηλαδή θα κάνω πολλά gaming βίντεο, τέτοια πράγματα. Ωραία. Όποιος δεν παίζει Granny να το δει αυτό το βίντεο, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Λοιπόν, πρώτη μέρα. Ξεκινάμε σε ένα δωμάτιο. Ωραία. Ανοίγουμε αυτή την πόρτα. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα ένα κόλπο. Ανοίγουμε αυτή την πόρτα, πατάμε αυτό και πηγαίνουμε εκεί πέρα, εδώ πέρα. Ακριβώς. Και τώρα περιμένουμε τον Grandpa και την Granny να περάσουν. Ωραία. Ακούω να κατεβαίνουν τα σκαλιά. Να ο γέρος. Να και η Granny τώρα. Να. Ωραία τώρα. Ωραία τώρα, πάμε σιγά σιγά. Ωραία, πάμε. Δες κάτι, όχι. Εδώ τίποτα, ούτε εδώ. Αυτό είναι για το ελικόπτερο, να το βάλουμε στον Έλικα. Είναι η ταινία. Handwheel. Ωραία. Αυτό είναι για την πόρτα. Ωραία μάγκες. Ανοίγουμε αυτό εδώ πέρα. Κάτι καλό, όχι τίποτα δεν έχει. Για να το... Τι είδα. Όχι, δεν έχει κάτι τελικά. Ωραία. Ο Granny. Παιδιά. Το άκουσε αυτό που έκανε. Γεια! Δεν μπορεί να σκύψει, παιδιά, να ξέρετε. Ο Γιώργος δεν μπορεί να σκύψει. Δεν μπορεί να σκύψει το τραπέζι. Δεν γίνεται. Δεν ξέρω γιατί δεν γίνεται στο Granny 2. Βασικά σε όλα τα Granny δεν γίνεται. Ναι ρε, σιγά με βλέπεις. Περιμένουμε να φύγει. Ωραία, φεύγει. Λοιπόν, ο Γιώργος είναι εκεί πέρα στις κάμερες. Να τους κοιτάς στις κάμερες. Τώρα που να πάω, γιατί θα με δουν και οι δύο. Περιμένω τον Γιώργο να φύγει. Φύγε γέρο. Άντε τελείωνε. Γιατί κοιτάς τις κάμερες. Αν είμαι εγώ. Θα φύγεις ποτέ. Φύγε. Ωραία, περιμένουμε λίγο να φύγει. Μήπως άμα πάω εδώ, μετά θα φύγει. Περιμένετε. Όπου παιδιά, του κλείσα την πόρτα. Τα cutting pliers, ωραία. Τα χρειαζόμαστε αυτά. Έκανα φασαρία τώρα, θα μ' ακούσει η Granny. Σίγουρα μ' άκουσε. Ακούω που ανεβαίνουν τα σκαλιά.
Περιμένουμε να έρθει. Δεν έρχεται, παιδιά. Ωραία. Ωραία. Τρέχα. Και την κράνει τώρα. Αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να μην το άκουσε. Έλα τώρα. Ο γέρος. Θα φύγει τώρα. Τόση ώρα κοίταζε εκεί. Φεύγει και ο γέρος. Grandpa δηλαδή. Όπως θέλετε, παιδιά, πείτε εδώ. Grandpa, γέρο, όπως να είναι. Ωραία, κάναμε αυτό με το Captain Players. Τώρα φεύγει ο γέρος. Μην είναι granny τώρα εδώ πάλι. Εδώ θέλει security εκεί. Το στάνγκαν. Ωραία, το χρειάζομαι. Τώρα έκανα φασάρι και θα έρθει η granny. Θα πάω, τώρα μπορώ να τους φάω. Μπορώ να τους σκοτώσω και τους δύο. Αλλά παιδιά, να ξέρετε, όταν τους σκοτώνουμε, μετά θα ξαναγεννηθούν σε λίγο. Η granny. Ωραία, τη βάρισα την granny. Τώρα θα έρθει και γέρος. Έχει κάτι, όχι. Το περιμένουμε το γέρο να έρθει. Να, γέρος. Από αυτό με είδε, ωραία. Τώρα πάμε να πάρουμε το security key. Ωραία, κάτσε. Άσε με να το πάρω. Ωραία. What the fuck, πώς είναι έτσι, ρε. Ωραία, τέλος πάντων. Θα ανοίγουμε αυτό. Θα παίρνουμε εδώ την εικόνα. Θα σας δείξω τώρα, παιδιά. Ανεβαίνουμε εδώ τη σκαλιά. Ανοίγουμε εδώ την πόρτα να δούμε αν έχει κάτι. Τίποτα δεν έχει στην πλάτα. Ανοίγουμε αυτή. Ωραία. Έχει κάτι εδώ. Πάω στέλνει για το ελικόπτερο. Ωραία, το χρειάζομαι. Ωραία. Και βάζουμε εδώ αυτή την εικόνα. Και πρέπει να έχουμε 3 εικόνες. Αν έχουμε 3 εικόνες και τις βάλουμε και θα μου έχουν μείνει άλλες 2. Άμα τις βάλω θα ανοίξει αυτή η πόρτα. Να ξέρετε, παιδιά. Τίποτα, ούτε εδώ, ρε παιδιά. Ωραία, κάτσε να πάρουμε το stun gun. Περιμένετε μισό λεπτό. Περίμενε, ανεβάσω βίντεο. Ωραία, κλείσει μικρόφωνο. Ωραία, παιδιά, γυρίσαμε. Κάτσε να λιτάρουμε εδώ. Ωραία, αυτό είναι το door handle για την πόρτα. Πάμε να το βάλουμε. Τίποτα. Ωραία. Παίρνουμε το... Κάναμε φασαρία τώρα. Θα έρθουν. Κάτσε να κρυφτούμε κάτω από το τραπέζι γιατί εκεί είμαστε safe. Κάτσε να δω αν έχουν έρθει. Γυράνε. Γυράνε, νάτι. Ναι ρε, γέλα ρε. Μα φύγεις.
Φύγει, γκράνι. Να, τώρα έρχεται και ο γέρος. Να, τέλεια ρε. GG. Ωραία, φίλε. Ωραία, μπαίνει εκεί πέρα. Ωραία, παίρνουμε. Τέλεια, τέλεια. Γκράνι. Παραλίγο να με φάει, ρε. Και γέρος. Δεν θέλω να παίξουμε και αυτό, όχι. Φύγε, γκράνι. Πάλι με είδε γέρος, ρε φίλε. Εκείνη τη στιγμή που φεύγω, ανοίγει την πόρτα. Να με πιάσει. Τι είναι αυτά εδώ στα χέρια του, τι είναι αυτά, αλήθεια. Βρωμιά, τι είναι αυτό, βρωμιές. Παίρνουμε. Λοιπόν. Ο γέρος. Γκράνι. Με είδε. Κρύψου κάτω από το κρεβάτι. Τέλεια, χαρά. Βρήκαμε και τη δεύτερη εικόνα. Πότε θα φύγει? Ο γέρος. Δεν είμαι εδώ. Να ξέρεις. Δεν είμαι εδώ. Ωραία.
Α, την εικόνα ρε ξέχασα. Ωραία, πάμε να τη βάλουμε. Πρέπει να βρούμε το weapon key. Το χρειάζομαι. Γέρος. Σκύψε. Ωραία, πάμε. Ωραία, τώρα θα πάει στις κάμερες σίγουρα. Τρέχα! Γυρώνει ρε! Φύγε. Ρε, φοβήθηκα ρε. Πω ρε, με χες. Έπρεπε να μπορούσα να την περιβολήσω ρε φίλε. Ωραία, πάμε τώρα. Γυρώνει. Τώρα θα κατέβει και ο γέρος, σίγουρα. Να δω. Έλα. Πάρ' το, ωραία, τέλεια. Κάτω δεν έχει τίποτα, οπότε... βασικά, κάπου δεν έχω ψάξει, ωραία. Μήπως εδώ πέρα. Ωραία, βρήκαμε την τρίτη εικόνα, ωραία, πάμε. Εδώ τι είναι. Αυτό είναι το μπετόνι βενζίνης για το ελικόπτερο, ωραία. Εδώ δεν έχει τίποτα, ωραία. Ανεβαίνουμε τα σκαλιά, πάμε. Εδώ χρειάζομαι τη shotgun. Μήπως είναι εδώ, το έχω πάνω εκεί. Να ψάξω καλύτερα. Όχι. Πάρτε γρήγορα. Μέσα στην τουαλέτα ήταν το stun gun. Δεν ακούω τίποτα. Ωραία, πάμε. Εγώ περπατάω. Το crowbar πρέπει να βρω. Παίζει να φύγω με το ελικόπτερο, δεν ξέρω.
Όχι, κάτι έχει εδώ. Το μπότκι. Ωραία. Γκράνε. Τώρα θα έρθει και ο γέρος. Θα έρθει. Μα εγώ... Δεν το είχα δει καν εκεί όμως. Πραγματικά. Ωραία. Μήπως είναι εδώ. Αυτό τι είναι? Α, handwheel, ναι. Εδώ. Όχι. Κόλλα, ωραία. Έχουμε πολλά πράγματα, έχουμε βρει πολλά πράγματα. Χρειάζομαι το crowbar. Τίποτα. Πού είναι ρε? Ωραία, βρήκα τι θα κάνω. Ωραία. Πηγαίνουμε εδώ. Λοιπόν. Σημαδεύουμε. Ωραία, έριξα το στάγκαν. Έχω κάνει όλη τη φασαρία του κόσμου. Δεν πειράζει. Νομίζω ακόμα πεθαμένη είναι η Grandpa. Ωραία, κάτσε να ρίξουμε αυτό. Πάντροπ εκεί, please, η crowbar. Χελικόπτερ εκεί, εντάξει. Πόσκα! Μισό! Περίμενε. Μπορώ να φύγω με το ελικόπτερο εύκολα. Γιατί? Σου πω το γιατί. Έριξα με το στάγκαν. Ωραία. Αυτό, ναι. Και μου έδωσε το τέτοιο. Το χελικόπτερ εκεί. Οπότε έχω βρει και την κόλλα. Έχω βρει και το μπετόνι βενζίνης. Οπότε μπορώ να φύγω. Απλά χρειάζομαι το weapon key. Για εδώ πέρα. Για εδώ. Για να ανοίξει αυτή η πόρτα. Πού πήγε το στάγκαν? Άρα πού πήγε το στάγκαν? Πού πήγε το στάγκαν ρε? Το στάγκαν πού πήγε? Δεν το βρίσκω. Πού πήγε? Παιδιά, έχασα το στάγκαν. Μα εδώ το είχα αφήσει, εδώ πέρα. Κάπου εδώ δεν το είχα αφήσει. Ωρε φίλε. Α, να το στάγκαν ρε. Ωραία.
Εντάξει, είμαι βλάκας. Νόμιζα ότι ήταν εδώ ρε φίλε, δεν το είχα πάρει μαζί μου για να βρω τα candy pliers. Ωραία, ωραία. Αυτό γίνεται εδώ πέρα. Μισό. Α! Γίνεται, λοιπόν. Όχι. Μισό. Δεν είμαι τόσο καλός. Είμαι άχρηστος αυτό. Εντάξει, δεν είμαι άχρηστος, δεν είμαι καλός απλά. Όχι, δεν το πέτυχα. Όχι. Ωρε φίλε, όλο φέλει κάνω. Ωραία, πέτυχα το ένα. Το πέτυχα. Όχι. Το πέτυχα. Ωραία, τέλειο, τέλειο. Ωραία. Παίρνουμε το stun gun. Ας μην έχουμε βρει το weapon και εντάξει, δεν πειράζει. Εδώ τι είναι? Μα τίποτα. Τώρα τέλος πάντων πάμε να βρούμε το glass fuse αυτό. Το χρειαζόμαστε για να... Περιμένετε να σας δείξω λοιπόν. Βασικά θα σας το δείξω μετά. Το παιχνίδι θέλει να φύγω από το ελικόπτερο. Μπρο, είναι insane. Δεν έχω βρει ούτε καν το bad lock key. Δεν έχω βρει το spark plug. Το spark... Πώς λέγεται, spark plug της βάρκας, ναι. Αυτό. Και έχω βρει και το μπετόνι με βενζίνης. Κάπου το έχω βάλει, δεν θυμάμαι. Αλλά τα είχα ψάξει. Να το glass fuse, περιμένετε. Ακούω βήματα, μήπως είναι κάτω? Να, αυτό, ο γέρος. Εσύ θα μου πει. Όχι, ωραία. Πάει. Να και η γκράνη, ήταν στον κάτω όροφο. Το σκέφτηκα λίγο. Ωραία, πάμε γρήγορα να πάρουμε τον glass fuse. Ωραία. Άσε με να φύγω. Ωραία. Ωραία, είναι και εκεί η κόλλα. Μην κολλάς. Μην κολλάς ρε. Ρε, θα χάσω. Ωραία φίλε. Μην κολλάς. Μην κολλάς, ωραία. Ανοίξω αυτό. Και μήπως έχει κάτι εδώ πέρα. Εδώ είναι το ελικόπτερο, ναι, αλλά μπορούμε να ανοίξουμε και αυτή την πόρτα. Ωραία, την άνοιξα. Μπορούμε και από εδώ να πέσουμε. Το helicopter είναι εκεί πέρα, ωραία, θα το θυμάμαι. Ωραία, τώρα πάμε να πάρουμε την κόλλα, να το βάλουμε εκεί πέρα. Στο τέτοιο, ναι. Πού ήταν η κόλλα ρε? Κάτσε, κάπου την είχα δει. Α, ναι, θυμήθηκα. Νάτι. Να η κόλλα. Ωραία. Πάμε πάνω στο ελικόπτερο. Λοιπόν. Μπορώ να αποδράσω την γκράνη εύκολα. Δεν έχω πεθάνει εντωμεταξύ ούτε μία φορά. Εντάξει, τώρα και θα μου γράψει στο σχόλιο ότι παίζω το Ace, εντάξει.
Εντάξει, πραγματικά όμως δεν είμαι τόσο καλό στο Grand. Δηλαδή, άμα παίξω το Extreme Mode, θα πεθάνω συνέχεια. Το Hard Mode θα πεθαίνω. Το Normal δεν ξέρω. Μπορεί να κερδίσω. Ωραία, πού το βάζουμε? Εδώ πέρα. Μισό. Να το. Ωραία, μπήκε. Πάμε εδώ πέρα γιατί είναι πιο γρήγορα. Τι είναι αυτό? Α, εντάξει. Τους ακούω που περπατάνε ρε φίλε. Μπρο, βρήκα κατευθείαν ο γέρος, κόμμαξε. Μην είναι και η Granny εδώ πέρα. Τρέχα, τρέχα. Πετάξαμε εδώ πέρα. Η Granny. Και ο γέρος. Έλα εδώ γεράκο. Πάρτο. Ωραία. Σκοτώσαμε την Granny και τον Grandpa. Λοιπόν τώρα να η βενζίνη. Παιδιά, αποδράσαμε, εντάξει. Αποδράσαμε. Πάμε λίγο. Νικήσαμε το game ρε φίλε. Δεν βρήκα το weapon key. Παντού είχα ψάξει ρε φίλε. Ωραία, εντάξει, το παιχνίδι θέλω να αποδράσω. Το παιχνίδι θέλω να αποδράσω από το ελικόπτερο. Ωραία, κάτσε να βάλουμε εδώ τη βενζίνη. Να τη, ωραία. Να ξέρετε, τη βενζίνη την παντάμε συνεχόμενα. Για να βάλουμε βενζίνη. Στο ελικόπτερο στο καράβι. Ωραία, πετάμε εδώ τη βενζίνη. Πηγαίνουμε εδώ πέρα. Και εδώ είναι το helicopter key. Ωραία. Ευτυχώς που τα θυμάμαι ρε φίλε. Ωραία. Τέλεια ρε παιδιά, αποδράσαμε, πάμε λίγο. Ωραία, μπαίνουμε εδώ πέρα και νικήσαμε. Νικήσαμε το game, το είδα. Ούτε μία φορά δεν πέθανα. Πάμε λίγο ρε φίλε, νικήσαμε. Άντε, γεια. Πάμε να φύγουμε. Αποδράσαμε παιδιά. Γεια σου Granny, γεια σου Grandpa. Ναι ρε φίλε. Και να ξέρετε παιδιά, τώρα θα κλείσουμε το βίντεο. Άμα σας άρεσε να πατήσετε like, να πατήσετε comment, like και subscribe. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Η μασχάλη μου θα φτάσει. Να ξέρετε παιδιά, ωραία. Γεια σας.